Μην κάνεις τον κόπο. Δεν είναι αντίπαλοι που μπορούν να εξολοθρευτούν με αυτά τα όπλα. Και τι περιμένεις? Ανέλαβε εσύ να τους βγάλεις από τη μέση κουνήσου. Σου έχω πει χιλιάδες φορές ότι δεν δέχομαι διαταγές από σένα. Ναι, με συγχωρείς, συγγνώμη. Θα τους αναλάβω εγώ. Εντάξει λοιπόν, θα τους αντιμετωπίσω μόνος μου. Προσοχή κίνδυνος, προσοχή κίνδυνος. Ποιος είναι αυτός? Άστον, θα τον αναλάβω εγώ, Τρανς. Θα τα καταφέρεις? Εσύ φρόντισε την Μπαν. Ναι. Αντιλαμβάνομαι την άβρο σου, ποιος είσαι? Με λένε Σογκόκου και έρχομαι από τη γη. Εσύ ποιος είσαι? Χαίρετε, εγώ είμαι ο Λέτσικ και σε προειδοποιώ. Δεν είπαμε ποτέ τον αντιπαλό μου ακόμα κι αν είναι παιδί. Κατέστρεψαν το παλάτι μου. Μια χαρά τα πηγαίνεις. Αρχίζω να διασκεδάζω πολύ μαζί σου. Είμαι βέβαιος ότι δεν μου έχεις δείξει όλη σου τη δύναμη ακόμα. Είμαι σίγουρος ότι είσαι ένας Σάγιαν. Πώς? Μπράβο σου, το βρήκες. Τι περιμένουμε λοιπόν? Ας περάσουμε στο δεύτερο γύρο. Αύξηση επίπεδου ενέργειας, αύξηση επίπεδου ενέργειας. Αδύνατον. Τι είπα τον Λάτσικ? Όχι, Λέτσικ. Με λίγη προπόνηση θα μπορούσα να τα καταφέρεις πολύ καλύτερα πάντως.